Γεια σας, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα φτιάξουμε κάτι διαφορετικό. Θα φτιάξουμε κοκκινόψαρο φρικασέ με τα φρεσκοκατεψυγμένα προϊόντα της εταιρείας Λαγάκης. Χρόνος προετοιμασίας και μαγειρέματος περίπου 40 με 45 λεπτά. Και λέω και προετοιμασίας γιατί σήμερα θα δείξουμε πώς θα φιλετάρουμε ένα ψάρι. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για 4 άτομα είναι μία συσκευασία κοκκινόψαρο εκέφαλο Λαγάκης, 1 κιλό σταμναγκάθι, 2 κουταλιές της σούπας κάπαρη, μία ντομάτα μεγάλη ή 2 μικρές, 1 φλιτζάνι φρέσκο κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 2 κουταλιές της σούπας βούτυρο, 2 φλιτζάνια κρέμα γάλακτος, χυμό από 1,5 λεμόνι, αλάτι, πιπέρι και ελαιόλαδο. Για να ξεπαγώσουν τα ψάρια, τα βγάζω από την κατάψυξη το προηγούμενο βράδυ και τα βάζω στο ψυγείο σε ένα σουρωτήρι. Ας ξεκινήσουμε. Βάζουμε το νερό να βράσει για να ρίξουμε το σταμναγκάθι. Παίρνουμε το κοκκινόψαρο και θα το φιλετάρουμε. Κρατάμε με το χέρι μας την πάνω πλευρά του και χαράζουμε δίπλα στη ράχη του μέχρι κάτω στην ουρά. Δεν κόβουμε, χαράζουμε. Το ανοίγουμε και από την άλλη πλευρά. Πιάνουμε το ψάρι από πάνω. Εδώ είναι το κόκαλο. Και βάζουμε το μαχαίρι ανάμεσα στο κρέας και στο κόκαλο. Τα δάχτυλά μας κοιτάμε να είναι πάντα από πάνω και το μαχαίρι πάντα να έχει μία κλίση προς τα κάτω, προς το κόκαλο. Τόσο εύκολο. Ωραία. Και κάνουμε το ίδιο πράγμα και από την άλλη πλευρά. Χαράζουμε και πιάνουμε πάλι από πάνω και το μαχαίρι ανάμεσα στο κόκαλο και στο κρέας. Τα δάχτυλά μας είναι πάντα από πάνω. Βγάζουμε τα κοκαλάκια. Επίσης, να πούμε ότι μπορούμε να κρατήσουμε τα κόκαλα και να τα βράσουμε μαζί με πατάτα και κρεμμύδι, έτσι ώστε να έχουμε ζωμό από ψάρι, ή μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε για να φτιάξουμε ψαρόσουπα. Το κόβω διαγώνια, μόνο και μόνο για το στήσιμο μετά στο πιάτο, και έτσι έχουμε φιλέτο κοκκινόψαρο. Τελείωσα με το φιλετάρισμα, το νερό βράζει, θα ρίξω το σταμναγκάθι για να προχωρήσω με το ψάρι. Εμένα που μου αρέσει al tender θα το αφήσω να βράζει για 5 λεπτά, εσείς αφήστε το κανένα δεκάλεπτο. Το σταμναγκάθι είναι έτοιμο, θα το σουρώσω και θα ρίξω πάγο για να μην χάσω το χρώμα. Σούρωσα το σταμναγκάθι και τώρα θα μαγειρέψω το ψάρι. Αφού κάψει το τηγάνι, ρίχνω βούτυρο και ελαιόλαδο. Αλατοπιπερώνω το ψάρι. Αλατίζουμε το ψάρι πάντα με προσοχή, γιατί χρησιμοποιούμε και άλλα υλικά που περιέχουν αλάτι, όπως η κάπαρη. Μόλις ξεκινήσει το ψάρι να ασπρίζει γύρω-γύρω, καταλαβαίνουμε ότι έχει πάρει χρώμα από την κάτω πλευρά και το γυρνάμε. Τώρα ρίχνω κρεμμύδι φρέσκο, ψιλοκομμένο, ντομάτα, κάπαρη και ανακατεύουμε. Το ψάρι είναι έτοιμο και θα δώσουμε λίγο χρόνο στα υλικά, αφαιρώντας το ψάρι μέσα από το τηγάνι. Αυτή η συνταγή είναι πολύ αγαπημένη, γιατί είναι η πρώτη συνταγή που κατέβασε το μυαλουδάκι μου. Τώρα που σοταρίστηκαν τα υλικά, θα σβήσουμε με χυμό λεμόνι. Αφού λοιπόν σβήσουμε με λεμόνι, μόλις πάρει την πρώτη βράση, θα προσθέσω κρέμα γάλακτος και θα αφήσουμε να βράσει μέχρι να δέσει η σάλτσα. Αφού ρίξουμε την κρέμα γάλακτος, αλατοπιπερώνουμε. Η σάλτσα αρχίζει και βράζει. Εμείς θέλουμε να δέσει, οπότε την αφήνουμε λίγο και ας ξεκινήσουμε να στείνουμε το πιάτο. Είναι πολύ σύντομη συνταγή. Όπως βλέπουμε, το σταμναγκάθι και το ψάρι είναι ήδη έτοιμο,
Οπότε, για να μην καθυστερήσουμε με τη σάλτσα, την αφήνουμε σε δυνατή φωτιά, αλλά έχουμε το νου μας πάντα στο τηγάνι και ανακατεύουμε. Η σάλτσα είναι έτοιμη. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα φτιάξαμε κοκκινόψαρο φρικασέ με τα φρεσκοκατεψυγμένα προϊόντα της εταιρείας Λαγάκης. Θα χαρώ να δοκιμάσετε τη συνταγή μου, περιμένω εντυπώσεις στο mail. Καλή σας απόλαυση!